Η εκπομπή στη τηλεόραση μόλις τελείωσε, αλλά το μήνυμα που εξέπεμψε ήταν τρομακτικό. Ο φυγιόταλοξενούμενος, ένας Γερμανός προτεστάντης θεολόγος, δήλωσε ότι οι εξτρεμιστικές βιβλικές ομάδες αποτελούν μεγαλύτερη απειλή από τους Ισλαμιστές και ότι φοβάται ότι κάτι ετοιμάζουν. Κυρία, θα πρέπει όλοι να προσέχουν. Δεν είναι όποιος και όποιος αυτός ο προτεστάντης. Είναι θεολόγος και επίτροπος της Ευαγγελικής Λουθυρανικής Εκκλησίας. Ήθελε από καιρό να προειδοποιήσει το κόσμο για κάτι άσχημο που εξυφαίνεται στις αγκάλες μιας ομάδας φανατικών χριστιανών προτεσταντών. Γνωρίζει ότι η ομάδα αυτή ασπάζεται τη διδασκαλία του Λούθυρου σε θεμελιώδη ζητήματα, κάτι που έχει φέρει τον προτεσταντισμό στο σύνολο του σε πολύ δύσκολη θέση και γι' αυτό ανησυχεί ιδιαίτερα. Ο λόγος είναι ότι ο Λούθυρος κατηγορήθηκε ότι κατηγορούσε με μίσος τους Εβραίους, λέγοντας ότι στη πραγματικότητα ήσαν εκπορνευόμενοι, δομήγοι, γεμάτοι διαβολική περιτώματα και πολλά τέτοια, ισχυριζόμενος επίσης ότι η συναγωγή τους ήταν μια μολυσμένη και αδιόρθωτη πόρνη και κακότσουλη, και ότι έπρεπε να ρηχτούν στη φωτιά. Διέδιδε ότι τα βιβλία τους πρέπει να καταστραφούν, στους δε ραβίνους να απαγορεύεται να κηρύττουν, και τέλος πρέπει να ισοπεδώνουν τα σπίτια τους και να κατάσχουν τα χρήματα τους. Διέδιδε στα κηρύγματα μίσους ότι δεν πρέπει να τους δείχνουν ούτε έλεος ούτε ευγένεια και ούτε να τους παρέχεται καμία νομική προστασία, φτάνοντας μάλιστα στο σημείο να υποστηρίζει ότι αυτά τα δηλητηριώδη σκουλίκια πρέπει να σταλούν σε καταναγκαστική εργασία χωρίς να αποκλείει και δολοφονίες τους. Είχε μεγάλο απήχηση φαίνεται στην εξουσία της εποχής του, γιατί όπως μαθαίνουμε είχε πείσει τις αρχές να απαγορεύουν στους Εβραίους να ασχολούνται με τις επιχειρήσεις και τα συναφή. Ο Γερμανός προτεστάντης, έχοντας αυτά στο μυαλό του, συμβούλεψε όλους να μην πανικοβάλλονται, αλλά να είναι προετοιμασμένοι, να έχουν το νου τους για σημάδια χριστιανικού εξτρεμισμού. Δεν είναι κάτι καινούριο αυτό στη Γερμανία, αφού τα πιστεύω του Λούθυρου βρήκαν εφαρμογή αργότερα στη ναζιστική Γερμανία, όπως απεικονίστηκε με δραματικό τρόπο στο Auschwitz. Όπως ξέρει ότι οι Ναζί χρησιμοποίησαν τα Λούθυρο για να δικαιολογήσουν τον αντισημιτισμό και εθνικισμό τους. Τον αποκαλούσαν αγωνιστή της χριστιανικής θρησκείας εναντίον του εβραϊκού πνεύματος και έναν από τους μεγαλύτερους αντισημίτες στη γερμανική ιστορία. Ο ίδιος ο Χίτλερ επενούσε το Λούθυρο, αποκαλώντας τον τη μεγαλύτερη γερμανική ιδιοφυΐα που έβλεπε του Εβραίους όπως οι ίδιοι, οι Ναζί. Και οι Ναζί έδειξαν τη ευγνωμοσύνη τους στο Λούθυρο τη γνωστή νύχτα των κρυστάλλων, όταν έκαψαν συναγωγές και κατέστρεψαν εβραϊκά μαγαζιά προς τιμή του, αφού τη μέρα που είχε τα γενέθλια του, όπως ομολόγησαν με ευχαρίστηση τις επόμενες μέρες. Συμπέρασμα: ο έντονος αντισημιτισμός του Λούθυρου βοήθησε τη δημιουργία του κλίματος μέσα στο οποίο το ναζιστικό καθεστώς σκότωσε 6 εκατομμύρια Εβραίους. Το μίσος του Λούθυρου ενάντια στους Εβραίους ίσως δεν ήταν ένα μικρό λάθος, αλλά μάλλον μέρος μιας λανθάνουσας αντιδραστικής θρησκευτικής ιδεολογίας. Ο θεολόγος είναι όμως προσεκτικός, γιατί δεν θέλει να κατηγορήσει ολόκληρο το χριστιανισμό για τέτοιες ανήκουστες ενέργειες, αλλά μια μικρή ριζοσπαστική βιβλική ομάδα που βοήθησε το Χίτλερ στις δολοφονικά σχέδια του εναντίον των Εβραίων. Αποσαφήνισε ότι δεν εξισώνει τις τρομοκρατικές οργανώσεις με τους χριστιανούς φονταμενταλιστές, αλλά κατηγορεί κάποιες ομάδες ή παραθρησκευτικές οργανώσεις που έχουν διαφορετική και μάλιστα ριζοσπαστική ερμηνεία της βίβλου έξω από τον επίσημο χριστιανισμό, διαστρεβλώνοντας την. Μπορεί αυτοί οι φόβοι του προτεστάντη θεολόγου να ήσαν γενικοί, επηρεασμένοι από δυσάρεστες ιστορικές περιπέτειες. Βλέπε Ναζί, είναι όμως η τελευταία μεγάλη φουρνιά μουσουλμάνων μεταναστών στην Ευρώπη που έφερε τα πάνω κάτω στους προβληματισμούς του, αναγκάζοντας τον να κρούσει το κόδωνα του κίνδυνου παρουσιαζόμενο στα ΜΜΕ τη Γερμανίας. Θέλησε με τις προειδοποιήσεις του να ενημερώσει τους νέους της χώρας πάνω στην απειλή από κάποιες ριζοσπαστικές βιβλικές ομάδες, που κρυφά προς το παρόν συνεργάζονται με Ισλαμιστές, δήθεν επαναστάτες, με αποτέλεσμα να μπαίνουμε σε αχαρτογράφητα νερά, ένα απίστευτο λουθυρανικό τζιχάντ. Μπορεί όλα αυτά τα φρικτά σχετικά με τους Εβραίους που διαβάσαμε στο βιβλίο ενός σημαντικού προτεστάντη, Λουθυρού, να μας αηδιάζουν και να μας θυμίζουν τις φρικαλαιότητες που διέταξε ο Χίτλερ εναντίον των Εβραίων, όμως μας φέρνει ενώπιον των ευθυνών μας. Στη υποθετική, σεναριακή περίπτωση που οι προβληματισμοί του Γερμανού προτεστάντη επαληθευτούν και όντως κάτι σοβαρό και συνάμα διαβολικό τρέχει ανάμεσα στους φανατικούς του Λούθυρου και στους αντίστοιχους του Ισλαμικού τζιχάντ,
ότι μαγειρεύεται δηλαδή συνεργασία με στόχο πάλι τους Εβραίους, μπαίνει τότε το ερώτημα τι θα έκανε η σημερινή πολιτισμένη ανθρωπότητα προκειμένου να προλάβει το κακό πριν αυτό χτυπήσει τους Εβραίους, για μια ακόμη φορά και συνάμα πρώτη φορά μετά το Χίτλερ.